αν ήξεραν λίγο από τη σύγχρονη ιστορία της Κύπρου και αν δείτε ότι πάνω υπάρχει παντού το καράβι μιας αγαπημένης πόλης που δυστυχώς την κρατάνε οι Τούρκοι, της Κερίνιας, ένας δίτης ήταν που ανακάλυψε τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Και από το βυθό ανέβαζε τους αμφορείς τότε στο λιμανάκι της αγαπημένης πόλης της Κερίνιας και ήταν η ιστορία που η Κύπρος πραγματικά ήταν ένα από τα αρχαιότερα κέντρα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Και δεχόμαστε αυτή την επίθεση. Εμείς είχαμε δύο άξονες να κινηθούμε όσον αφορά τα βίντεο κλιπ τα οποία βλέπετε. Ο ένας άξονας ήταν ο τουριστικός. Και τον απορρίψαμε. Δεν θέλαμε να κάνουμε κάτι τουριστικό. Εκεί πέρα γίνεται μία τελετή. Και δεν μπήκε κανείς στον κόπο να ρωτήσει τι είναι αυτό το πράγμα το οποίο έχετε κάνει ή τι συμβολίζουν αυτά τα πράγματα. Τι συμβολίζουν, πες μας εσύ. Είναι η πέτρα του Ρωμιού που είναι σύμβολο για την Κύπρο και είναι εκεί που γεννήθηκε η θεά της ομορφιάς και του έρωτα, η Αφροδίτη. Να σε ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάτι μέσα στο βίντεο κλιπ που τώρα το βλέπεις και λες πώς το κάναμε αυτό. Που να μην σου αρέσει, ας πούμε. Κοιτάξτε, παντού και πάντοτε υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Πες μας, δεν σου αρέσει, ας πούμε, βλέποντας το βίντεο κλιπ. Δεν θα πω σε αυτή τη διαδικασία τι δεν μου αρέσει. Εμένα δεν μου αρέσει όλο αυτό το οποίο έχει ξεσπάσει. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι ακολουθήθηκε μία συγκεκριμένη διαδικασία και γίνεται εκεί πέρα μία συγκεκριμένη τελετή. Είμαι σε τρεις φάσεις. Η πρώτη φάση είναι ο τραγουδιστής και ο ερμηνευτής που καλωσορίζει τους Ευρωπαίους. Η άλλη φάση είναι ο παγκόσμιος πολίτης, ο Έλληνας, ο οποίος από τα βάθη των αιώνων έφτασε εδώ πέρα είμαι ιερέας της Αφροδίτης με τα χρυσά κλονιά της Ελιάς. Αυτό τι συμβολίζει αυτή η κίνηση που την βλέπουμε τρεις φορές, συμβολίζει κάτι? Δεν συμβολίζει κάτι. Είμαι ιερέας εκεί πέρα της Αφροδίτης με χρυσά κλονιά Ελιάς τα οποία συμβολίζουν την ευγένεια, την αλληλεγγύη και την άμυλα μεταξύ συνεργασίας των λαών. Τους καλωσορίζουμε στην Κύπρο. Η αποθέωση για μένα σε όλο αυτό το οποίο έχει γίνει είναι η ύπαρξη του αεροπλάνου των Cyprus Airways αλλά και η προβολή του αρχαιολογικού πολιτισμού της Κύπρου. Διότι με την προβολή του αεροπλάνου της Cyprus Airways, τι συμβολίζει? Την εξέλιξη της ανθρωπότητας και του ανθρώπου, την τεχνολογική ανάπτυξη. Δηλαδή, δεν μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε κάτι το οποίο είναι τουριστικό. Αυτό το κάνει ο ΚΟΤ. Είναι η δουλειά του ΚΟΤ να το κάνει. Εμείς σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε κάτι το οποίο είναι τουριστικό για τον ΚΟΤ. Κάναμε ένα πολιτιστικό έργο το οποίο αφιερώνουμε στην πρώτη Κυπριακή Προεδρία. Στο τέλος της ημέρας εσείς κάνετε ένα κομμάτι, ένα δικό σας κομμάτι, το αφιερώσατε όπου θέλετε, μπορούσατε να το αφιερώνετε στον ουρανό, στη γη, στα άστρα, στο για σένα, στο οπουδήποτε. Θα μπορούσε να ήταν αφιερωμένο ένα τραγούδι και έχει γίνει όλος αυτός ο ντόρος ότι και καλά αυτό είναι το επίσημο κομμάτι που σας έχει αναθέσει η Κυπριακή Δημοκρατία να βγει. Αυτό αυτή είναι η κίτρινη δημοσιογραφία του συγκεκριμένου δημοσιογράφου. Σε κανένα δελτίο τύπου, σε κανένα οπτικό το οποίο έχουμε δείξει εμείς, δεν έχουμε αναφέρει επίσημα ότι έχει γίνει όλο αυτό το πράγμα το οποίο λένε και μας παρόλα αυτά, μας λες όμως ότι το τραγούδι έχει αγοραστεί από τη Βουλή των Αντιπροσώπων, από συγκεκριμένα κόμματα, από συγκεκριμένους χορηγούς, για να δοθεί δώρο όμως. Αν κρίνουν εκεί, να δοθούν δώρο. Okay. Ναι. Αν κρίνουν όπου από τη στιγμή που το αγοράσανε, θα το δώσουν ως δώρο. Δώρο στους Ευρωπαίους που θα έρθουν στην Ευρωπαϊκή. Τώρα δεν θα είμαι εκεί πέρα να βλέπω που θα το δώσει δώρο ο πρόεδρος της Βουλής ή ο πρόεδρος του Δήμου. Ωραία, άρα ξεκαθαρίστηκε και αυτό. Μάλιστα. Καλά, ρε παιδί μου, ναι, ο καθένας και εσύ μπορεί να αγοράσει 100 CD και να μείνει εκεί να τα βλέπει. Αλλά θέλω να τονίσω κάτι. Υπάρχει εκεί πέρα και γίνεται έντονο σχολιασμό γιατί μόνο το Δίκο. Έχουμε αποταθεί σε όλα τα κόμματα. Και μόνο το Δίκο απάντησε θετικά στην πρόσκλησή μας. Και δεχόμαστε επιθέσεις και λυπάμαι διότι έχει δοθεί και πολιτική διάσταση σε όλο αυτό το πράγμα και προσπαθήσανε να το εκμεταλλευτεί η αντιπολίτευση για να χτυπήσει την κυβέρνηση. Εγώ πέρσι, αν θυμάστε πολύ καλά, ήμουν έξω από το Προεδρικό με όλα αυτά τα γεγονότα. Σέβομαι όμως τους θεσμούς. Εγώ σε θυμάμαι, σε είδα. Σέβομαι τους θεσμούς και πραγματικά νιώθω ότι πρέπει όλοι μας. Αφορά όλη την Κύπρο. Δεν σηκώνει αυτό το θέμα της Κυπριακής Προεδρίας αντιπαραθέσεις. Πρέπει όλοι μαζί. Και αυτό το οποίο έχει ξεσπάσει πραγματικά. Γιατί νομίζεις ότι έγινε, δηλαδή πίσω από όλο αυτό, τι νομίζεις ότι κρύβεται ή τι υπάρχει? Υπάρχουν οι πολιτικές σκοπιμότητες, θέλω να πιστεύω, και οι κακεντρέχειες. Δηλαδή από συγκεκριμένο κόμμα διοχετεύτηκε στα ΜΜΕ. Εντάξει, ξέρουμε όλοι, ζούμε στην Κύπρο, ότι ο κάθε δημοσιογράφος ανήκει και σε μια πολιτική παράταξη. Καλά, όχι, αυτό δεν είναι. Δεν συμφωνώ. Αυτό, Σταύρο μου, ξέρεις γιατί πιστεύω ότι υπήρξε τόση αντίδραση? Γιατί ζούμε πάρα πολύ δύσκολες εποχές και ερχόμαστε και λέμε ότι
Ξέρετε, παιδί μου, αν έχουν δοθεί τόσο τεράστια ποσά για να γίνει ένα κομμάτι, να το γράψουμε και εμείς. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Γιατί ο δημοσιογράφος δεν με πήρε να με ρωτήσει, ισχύουν αυτά τα πράγματα ή όχι. Δεν το έπραξε. Ναι, το δημοσίευσε. Έχει γίνει αυτό το πράγμα όλο το τεράστιο. Και τώρα. Πρόσεχε, διασύρονται δύο ανθρώποι, και εγώ και ο κύριος Μαλένης. Διασύρεται και η οικογένεια του Λεωνίδα, διότι λυπάμαι που το λέω αυτό το πράγμα. Διασύρονται και μικρά παιδιά σε σχόλια τα οποία γίνονται. Δηλαδή. Και είναι άδικο, είναι κρίμα και είναι παράλογο και αρρωστημένο. Έχει φτάσει τα επίπεδα αρρώστιας. Σταύρο μου, έχεις αδερφιά? Έχω δύο αδερφιά, ναι. Ηλικίες? Ο αδελφός μου είναι μεγαλύτερος, η αδελφή μου είναι μικρότερη. Τι σου είπαν για όλο αυτό οι γονείς σου, τα αδέρφια σου, πώς το αντιμετώπισαν όλο αυτό το πράγμα? Οι γονείς μου το αντιμετώπισαν με χιούμορ και μου είπαν είναι μια πάρα πολύ καλή προβολή. Διαφήμιση. Όμως, πέρα από το αστείο, δεν είναι και το ότι ευχάριστο να εμπλέκεται το όνομά σου σε ιστορίες και φαντασιώσεις ορισμένων οι οποίοι κάθονται πίσω από ένα γραφείο ή πίσω από ένα μικρόφωνο και αποφάσισαν να διασύρουν ή να κοροϊδέψουν ανθρώπους οι οποίοι, είτε καλός είτε κακός, προσπαθούν να προσφέρουν κάτι. Δεν αρέσουμε όλοι σε όλους, δεν είναι? Σαφώς. Ο καθένας έχει το δικό του γούστο. Και όλα τα τραγούδια δεν αρέσουν σε όλους τους ανθρώπους. Θέλεις να μιλήσουμε πριν πάμε σε ερωτήσεις άλλες με τον Ανδρέα το Γεωργαλή, ο οποίος θέλει έτσι? Όχι, να... έχω πει ότι δεν θα μιλήσω με κανέναν. Αν θέλει ο ίδιος να πει κάτι. Θέλει ο ίδιος να κάνει μια παρέμβαση, να ναι, την κάνουμε παρακαλώ. Παρέμβαση. Μάλιστα. Αλλά δεν θα αρχίσει διάλογος. Θα δούμε πρώτα τι έχει να πει, γιατί δεν ξέρω πραγματικά τι έχει να πει. Ανδρέα μου, γεια σου, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, Χριστιανά μου. Απλά έχω πληροφορηθεί ότι είναι εκεί κοντά σας ο Σταύρος. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια σου, Σταύρο. Δεν γνωριζόμαστε προσωπικά με τον Σταύρο, αλλά θα ήθελα απλά η παρέμβαση. Θα ήθελα να κάνω μια-δύο ερωτήσεις στον Σταύρο από τη στιγμή που δεν θέλει να γίνει ο διάλογος μας. Θα τις κάνω σε εσένα, Χριστιανά μου, και να τις μεταβιβάσεις στον Σταύρο. Για πες. Η ταπεινή μου γνώμη, εμένα προσωπικά, αυτό το οποίο έχει ενοχλήσει όλον τον κόσμο, είναι το γεγονός ότι έχει χρησιμοποιηθεί το έμβλημα της Κυπριακής Δημοκρατίας σαν χορηγός του συγκεκριμένου βίντεο κλιπ. Σε διαψεύδω και εκτίθεσαι, Ανδρέα. Τότε, ωραία, μπορείς να μου εξηγήσεις ποιον είναι το λογότυπο της Κυπριακής Δημοκρατίας? Είναι το λογότυπο του Υπουργείου Υγείας, το οποίο προχώρησε σε αγορά 50 δίσκων. Μισό λεπτάκι, ρε παιδιά, μισό λεπτό, γιατί. Κάτω, ναι, που είναι η σειρά των λογοτύπων, ναι, είναι το λογότυπο της Κυπριακής Δημοκρατίας που είναι του Υπουργείου Υγείας. Λέει Υπουργείο Υγείας, μισό λεπτό. Εδώ πάνω, Σταύρο μου, έχει τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δίπλα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ναι. Ότι το αφιέρωνε. Πρέπει να πάρουμε και άδεια για να χρησιμοποιήσουμε. Όχι, ρωτάω, ναι, Σταύρο μου, μην νιώθεις ότι σε έχουμε στη σύγκριση. Συγγνώμη, παιδιά, να με αφήσετε να κάνω την παρέμβασή μου. Παρακαλώ. Όλη η προώθηση του κομματιού, δηλαδή όταν εγώ προχθές το βράδυ μου έκανα προώθηση το συγκεκριμένο βίντεο κλιπ. Όλη η προώθηση αφήνεται να νοηθεί ότι το τραγούδι επιχορηγήθηκε για αυτό το σκοπό. Επιχορηγήθηκε, όχι ακριβώς επιχορηγήθηκε, ότι είναι για αυτό το σκοπό. Δηλαδή αυτό το τραγούδι είναι για αυτό το σκοπό. Αυτό όλη η καμπάνια σας, Σταύρο, έχει δώσει αυτή, είτε θελημένα, είτε σκεμμένα, συγγνώμη, είτε ακούσια, έχει δοθεί αυτό το μήνυμα έξω στον κόσμο. Τώρα, κανένας, όπως σωστά είπες προηγουμένως, αν οι δικοί σου το κρίνανε κωμικό και σου είπαν ότι αυτό είναι μια πολλά καλή δωρεάν διαφήμιση για σένα. Εγώ το είπα σήμερα μάλιστα σε ένα blog ότι παιδιά, οι άνθρωποι έχουν πάρει τη δωρεάν του διαφήμιση. Έχει ενοχλήσει τον κόσμο αυτός ο τρόπος προβολής του κομματιού σας, Σταύρο. Ποιος τρόπος, δηλαδή τι προκάλεσα που το έβαλα στο διαδίκτυο, αυτό προκάλεσε? Όχι, όχι. Αλλά τι? Βγήκε πραγματικά έξω, λες και αυτό είναι το τραγούδι το οποίο θα αντιπροσωπεύσει στην Κύπρο αύριο που θα είναι η παρουσίαση, η πρώτη μέρα έναρξης για την Κυπριακή